συνδεθούμε live με το στούντιο του Μέγκα και το Νίκο Χατζηνικολάου. Monitor. Καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε στο άρθρο, το φωτεινό. Είναι η ενημέρωσή σας, όχι όπως τις παρουσιάζω στα κανάλια. Αυτή είναι η ενημέρωση της σήμερα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας είδηση, που είναι και καυτή. Νέες θέσεις εργασίας μέσω ΟΑΕΔ από τη Δευτέρα για όλους τους άνεργους της χώρας. Οι θέσεις αυτές θα αφορούν ειδικότητες όπως ξεματιάστρες, νοσηλευτές για μεντούσες και υπεύθυνοι καθαριότητας προκτούν σε δημόσιες τουαλέτες, δηλαδή συμποκολάριδες. Μεγάλη είναι η ικανοποίηση και η συμμετοχή των ανέργων σε αυτό το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Ξέρεις από ΕΣΠΑ, να συνδεθούμε με τον Παναγιώτη Αγραπίδη για να ενημερώσει για το πρόγραμμα αυτό. Είναι στο άστρο το ρεπορτάζ. Παναγιώτη, σε ακούμε. Γεια σου Νίκο, είμαι εδώ ανάμεσα στα καθίσματα όπου έχω βρει ήδη τον πρώτο υποψήφιο για δουλειά. Είναι η κυρία Καραβίδα. Ενδιαφέρεστε, μου είπατε πριν για τη θέση της φουγκοκολάρισσας. Την ιδιότητά της να μας πει, το όνομά της. Καραβίδα. Από την Αγραπίδα. Συνταξιούχος, συνταξιούχος. Έχετε κάνει... Ενδιαφέρεστε για την δουλειά της φουγκοκολάρισσας, αν δεν κάνω λάθος. Όλα θα το κάνω. Θέλετε να κάνετε μια πρόβα. Να ξέρετε. Θα ξεκινήσετε. Ότι έχει και πάρα διγυνά το συγκεκριμένο, οπότε να το προτιμήσει. Όχι έτσι. Δεν καίγεται τόσο πολύ για τη δουλειά από ό,τι είδα. Πάμε για την ξεματιάστρα. Έχω μείνει λερωμένος. Πάμε για την ξεματιάστρα, δοητηρία που μιλάει στην αστυνομία. Εσείς, δεν το βρήκατε μια ξεματιάστρα. Πείτε μου, το όνομά σας. Αγγελική. Επώνυμο. Παναγιώτα. Παναγιώτα. Έχετε καμία σχέση με τον κύριο Χατζηνικολάου. Όχι. Δεν έχω καμία. Είναι με τον Καρακελάκη. Ενδιαφέρεστε για τη θέση της ξεματιάστρα. Στο όνομα του μετρόσπιτου. Όχι έτσι, θέλει να κάνει και λάθος. Κάντε εσείς το σταυρό και εγώ θα ξεμογέμαι. Λοιπόν, να περάσουμε στις πετούσες. Ποια νομίζεις, Παναγιώτη, από το κοινό τι μπορεί να ρίξει πετούσες? 3 εκατοστάρικα. Καθαρά, Είναι και τα γυαλιά ξέρω, δεν βλέπουμε Το καλά. χρόνο. Για ποια δουλειά έχει μείνει ακόμα, κυρία? Για τις πετούσες. Για τις πετούσες εδώ. Το όνομά σας? Χριστίνα. Το επίθετό σας? Σπάνι. Ξέρετε να ρίχνετε πετούσες? Σίγουρα. Καλά. Ένα λεπτάκι συγγνώμη. Θα βάλω μήνυμα εγώ, θα σε βάλω μέσα από την αγχώνισα, πρέπει να ένα εκατοσταρικάκι. Χωρίς κατάωρα. Ποιος θέλει για τις πετούσες? Η κυρία... Το όνομά σας? Κοντινή. Το επίθετο? Γραπίδη. Επιγραφή. Αγραπίδη ή Βαρβαρέσου? Το πατρικό Βαρβαρέσου. Γραπίδα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Ναι. Έχετε κανέναν εξώγουν έτσι πεταράς και ωραίο παιδί? Τι λες τώρα, τον εγγονό μου, τον Παναγιώτη. Πανεπιστημιακό πώς λέγεται? Γραπίδης. Σοβαρά, είναι έτσι ωραίο παιδί? Εγώ δεν θα είναι ωραίο παιδί. Καλή γραμμό. Ήσουν καλή άνθρωπος. Εντάξει. Με άκουγε τότε. Τώρα σας ακούει? Παναγιώτη πέφτει το λίνι. Ωραία, άσε ένα δεκάετο στη πάντα. Να ευχαριστήσουμε το κοινό με τις καταγγελίες, να περάσουμε μετά και να πάρουμε τις δουλειές. Και τώρα είναι οι ειδήσεις μας στη νοηματική, με τον Παναγιώτη Αγραπίδη. Νέος φόρος έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία. Ο νέος φόρος θα ελέγχει πόσο έχει φάει ο Έλληνας
και θα φορολογείτε με το απόβαρο. Ο φόρος θα λέγεται σκατοφόρος, θα τοποθετείτε ειδικό μηχάνημα στη λεκάνη της τουαλέτας και με το πρώτο πλάς θα καταγράφει το βάρος. Άρα και το πόσο έχει φάει ο φορολογούμενος. Οι ειδικοί φοβούνται για φοροδιαφυγή, διότι θα πηγαίνουν οι περισσότεροι να κάνουν την ανάγκη τους στα χωράφια, σε πεζόδρομους και σε πλατείες. Εξού και όποιος βράδυ περπατεί, λάσπες και ασκατάματεί. Η Ναταλία Γερμανού χώρισε με τα κόρη της, λόγω ότι στο γυμνάσιο υπάρχει πολύ διάβασμα, φροντιστήρια και πού χρόνος για PlayStation. Ψηφίστηκε το νομοσχέδιο για το ενιαίο φόρο ακινήτων. Θα πληρώσουν όλοι όσοι έχουν κοτέτσια με το τετραγωνικό, γιατί αυτοί έχουν 7 να φάνε κότες. Χθες έγινε κατάσχεση σε τελευταία κατοικία οικογενειακού τάφου, διότι χρωστούσαν στον παπά λεφτά για τρισάκια. Το ΣΔΟΕ ξέθαψε τους νεκρούς, ψάχνοντας από τα κόκαλα βγαλμένου των Ελλήνων τα ιερά. Ο Σαμαράς βλέπει ανάπτυξη. Είναι ο μόνος που το βλέπει. Επιστήμονες εξηγούν το φαινόμενο. Από τότε που έκανε εγχείρηση στο μάτι, ο κύριος Σαμαράς τα βλέπει όλα όμορφα. Ενώ ο λαός πεινάει, διψάει, κατουργέται, χέζεται, όχι στα αλήθεια, ψέματα είναι. Κανονίζεται, αερίζεται, και κάθεται στον καναπέ του και κοκορεύει. Βούλωσε η λεκάνη της τουαλέτας του Θόδωρου Μπάκαρου. Ο γιατροδικαστής συγγραφικός που το εξέτασε, διαπίστωσε, ως ουρανίξη δηλαδή, σε αποσύνθεση κοκορέτσι, κοντοσούβλι, εξωτικό, παϊδάκια, γλυκό περγαμόντο και 3 υλικά αγνώστου είδους. Το ξεβούλωμα, ηφαίστειο, κράτησε 3 ώρες και μετά από παρέμβαση της αίματος. Ο ίδιος, ο Πάνελος, δήλωσε «Χεστήκαμε όλοι μαζί. Αφού τα φάγαμε πρώτα, ήταν τόσα πολλά που μπλόκαρε ο βιολογικός ταυτισμός των λεγενών Ανδραμίδας και Τρεγαρού. Οι σεισμικές δονήσεις που έχουμε τελευταία είναι από το ξεβούλωμα.